Βιοποικιλότητα είναι η ποικιλία της ζωής στη γη, σε όλες τις μορφές της και σε όλα τα επίπεδα. Από τα μοναχικά άνθη στις απομονωμένες πλαγιές έως τα θαλάσσια οικοσυστήματα και τους απεράντους ωκεανούς, κάθε μορφή ζωής έχει τον δικό της ρόλο στην αλυσίδα της ζωής. Αντίστοιχα, η νευροδιαφορετικότητα μας θυμίζει ότι οι παραλλαγές στη λειτουργία του ανθρώπινου εγκεφάλου αποτελούν ουσιαστικό μέρος της ανθρώπινης ποικιλομορφίας. Κάθε εγκέφαλος είναι μοναδικός. Και όλοι μας έχουμε ένα μοναδικό ρόλο στην προστασία του πλανήτη. Όμως, σε πόσα νευροδιαφορετικά παιδιά δίνεται η ευκαιρία να πάρουν ενεργά μέρος στην επίλυση των κρίσεων περιβαλλοντικών προβλημάτων που τα αφορούν? Οργανώσεις για την προστασία των άγρων πουλιών, αλλά και φορείς και δημόσιοι οργανισμοί που εργάζονται με παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές από τη Μάλτα, την Ισπανία, την Ιταλία και την Ελλάδα συμμετέχουν στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα Erasmus Plus SDN, A Superpower to Defend Nature. Σκοπός μας είναι να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να εντάξουμε ισότιμα μαθητές και μαθήτριες με νευροδιαφορετικότητα στην ευρύτερη ομάδα που ασχολείται με την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος και να αποκτήσουμε τα κατάλληλα εργαλεία για να το πετύχουμε αυτό. Ως εκπαιδευτικοί, εντός και εκτός σχολικής τάξης, αλλά και ως μέλη οικογένειας παιδιών με αναπτυξιακές διαταραχές. The thing I enjoy the most about this project is seeing neurodivergent kids enjoy nature, and I could see the switch, like when they start to become calmer around nature and they start listening. We know these children, they really need visual prompts, so the worksheet really helped them to understand what kind of animals we have here in this environment. They had to observe, for example, for example, the animals, the small animals. Yes. Είχαν την ευκαιρία να αγγίξουν, να μυρίσουν τα αρωματικά φυτά. Έβαλαν το αυτί τους στον κορμό του ευκάλυπτου και άκουσαν τους ήχους στο εσωτερικό τους. Θυμάμαι επίσης πόσο καλά ανταποκρίθηκαν σε ασκήσεις χαλάρωσης και αναπνοών που κάναμε στη fisi. Pόσο τους άρεσε να παρατηρούμε τα κιάλια από κοντά τις πάπιες και τα πουλιά στο πάρκο. Il momento più bello durante le azioni sul campo è stato sicuramente l'osservare il loro stato di benessere che derivava proprio dal contatto con la natura, vederli anche correre liberamente per i prati dove siamo stati, e durante le attività strutturate osservare la curiosità e l'interesse rispetto ai temi che stavamo trattando. Durante l'esperienza in natura gli aspetti positivi che ho osservato sono sicuramente la libertà e la scoperta che i bambini e i ragazzi hanno mostrato nelle attività, la libertà che spesso negli ambienti invece quotidiani, nelle città non si può osservare, e la scoperta dei piccoli animaletti che abitano i parchi piuttosto che appunto fiori, prati che circondano gli ambienti naturali che abbiamo visto. Ανεξάρτητα από την ηλικία ή τη χώρα προέλευσης, οι εντυπώσεις των παιδιών που συμμετείχαν στα δραστηριότητες για τη φύση ή σε υπαίθριες δραστηριότητες ήταν θετικές. Και το κυριότερο, είχαν τη δυνατότητα να μας το επικοινωνήσουν. Βλέπω πράγματα που δεν είχα δει. Πολύ ωραία ήταν εκεί με τα πουλιά, με τις κουκουβάγιες, ωραία ήταν. Όπου λέγαμε τους κανόνες. Ti sei divertita oggi al parco? Sì? Good! Ως εκπαιδευτικοί, είχαμε τη δυνατότητα να διακρίνουμε τα ωφέλη που προκύπτουν για τα παιδιά, όχι πια σε θεωρητικό πλαίσιο, αλλά από την παρατήρηση κατά την παιδαγωγική πράξη. Η επαφή με τη φύση τους βοηθάει πάρα πολύ έτσι στο να έρχονται σε επαφή με τα πουλιά, να ηρεμούν, να μαθαίνουν έτσι από την φύση, από την επαφή τους. Εκπαιδευτικοί ειδικής αγωγής δεν έχουν αρκετές γνώσεις, αλλά όχι πάντα σε όλα τα αντικείμενα. Today the organization that came with their kids to enjoy our reserve, they say they never did this, they never went out and go in a place where is nature, and they say it was very calming, they could see a positive effect on the kids. I hope more and more resource centers will bring the kids out of their buildings and more in nature area, outdoor and in our reserves. This kind of nature environment, it helped them to relax and be more calmer.
y hasta me crec que potser ells no poden entendre conceptes dels quals els estem parlant. Però en canvi sí que veig que a nivell del dia a dia podem participar en moltíssimes coses en relació amb el medi ambient d'una manera indirecta, potser sense entendre en profunditat què és el que estem fent, però sí que ho podem anar treballant. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά με αναπτυξιακές διαταραχές να συμμετέχουν σε δράσεις στη φύση, γιατί με αυτόν τον τρόπο συνδέονται με τη φύση και ηρεμούν βαθιά. Αυξάνεται η παρατηρητικότητά τους, ευαισθητοποιούνται, προβαίνουν σε δράσεις προστασίας της φύσης. Αρκεί βέβαια το πρόγραμμα αυτό να είναι εξ αρχής σωστά δομημένο, ώστε να τα βοηθάει να ξεπερνούν τις όποιες δυσκολίες και ευαισθησίες έχουν. Και μέσα από την παιδαγωγική πράξη αναδείχθηκαν όλα εκείνα τα στοιχεία που συνδέουν κάθε παιδί με τη φύση. Μ' αρέσουν και οι λίμνες, μ' αρέσουν όλα μ' αρέσουν. Τα ζώα, τα φυτά, τα δέντρα. Τα πουλιά. Παρατηρητής πουλιών, με τα κιάλια. Η ομορφιά των δέντρων. Ο αετός. I like ants, flowers, colors of the bird. Perquè m'agraden les flors de color rosa i sento alegria. Perquè m'agrada passejar a la natura. Pots sentir els ocells, veure les mariposas que se te posen aquí, i veure les flors tot un lloc maco. Jo piace gli altri. Butterflies. Στο πλαίσιο του προγράμματος δοκιμαστήκαμε σε 9 πεδία σχεδιασμού και εφαρμογής δραστηριοτήτων. Υπάρχουν ποικίλα εργαλεία που μπορούν να μας υποστηρίξουν, όπως είναι η χρήση καρτών, η αξιοποίηση εικόνων, η διαμόρφωση φύλων εργασίας ακολουθώντας συγκεκριμένα πρότυπα, η σωματική εκφραστικότητα και η μη λεκτική επικοινωνία, ο λιτός λόγος. Και συνολικά το πλαίσιο στήριξης του παιδαγωγού που καλείται να εντάξει τα παιδιά σε δράσεις προστασίας του φυσικού περιβάλλοντος. Το σημαντικότερο όλων όμως ήταν το αίσθημα της αποκοινού δημιουργίας και η θέρμη και αγάπη των παιδιών για τον φυσικό κόσμο που τα περιβάλλει. Ένιωσα μια αλήνη. Νομίζω με ηρεμία. Ηρεμία. Και ηρεμία και ησυχία. Bellissimo. Io tranquillo e accompagnano con los animali. Credo che abbiamo più alleati nella protezione della natura e credo che sia indispensabile continuare a sensibilizzare i ragazzi, i bambini e soprattutto le nuove generazioni rispetto a questo tema che è importantissimo e indispensabile per la nostra sopravvivenza. Credo che ora abbiamo più alleati nella protezione della natura, sicuramente più bambini e ragazzi consapevoli di certi aspetti, di questioni che a volte per gli adulti sono più semplici ma che dobbiamo semplificare per i bambini, per i ragazzi affinché anche loro contribuiscono a proteggere l'ambiente in cui viviamo. Αν θέλουμε να διαφυλάξουμε τον πλανήτη μας, πρέπει να ενωθούμε όλοι μαζί, ανεξάρτητα τις παραλλαγές που μας χαρακτηρίζουν. Και πρέπει να ξεκινήσουμε από την αγάπη για τη φύση και τον χρόνο που περνάμε σε αυτήν. Να κάνει ό,τι μπορεί για να το προστατεύσει. Για να βοηθήσει η λέτα στις πυρκαγιές. Και να σταματήσουν να πειράζουν τη φύση, γιατί όλο την πειράζουν, όλο την καίνε. Τι είναι όμως. A mi m'agrada molt. Mentre la respectin i no facin alguna que no han de fer, o perquè tota la natura ens fa respirar l'oxigen. Difendo gli alberi e curo sempre gli animali. Και με αυτόν τον τρόπο αποκτούμε ακόμα πιο πολλούς συμμάχους στην προστασία του περιβάλλοντος. Ένιωσα τα πάντα. Στο πλαίσιο του προγράμματος Erasmus Plus HDN, A Super Part to Different Nature, συνεργαζόμαστε με παιδιά με νευροδιαφορετικότητα για να δείξουμε από κοινού ότι η γη είναι ζωτική σημασία για όλους και πως η προστασία του πλανήτη χρειάζεται όλες τις φωνές. Αυτές που ακούγονται δυνατά, αυτές που δεν μπορούν να ακουστούν, αυτές που μιλούν με τον δικό τους τρόπο.